سال بچه میبود میگفت که مادر جان بر ما کمک کن، بر پدر میگفت، بر همشیره میگفت، بر برادر میگفت. 9 χρόνων φώναζε βοήθεια, μαμά, παπά, κανένα. Τα παιδιά του πόσο گفتیم که پلیس چند ساله بود بچه‌ت؟ بچه 1.5 ساله، 8 ساله، 10 ساله. 4 تا بچه 4 تا 4 اولاد ما بود، یک خانم. 7 χρόνων, 10 χρόνων. Ποιο δυνατά, Νασίμ? 5 άτομα από την οικογένεια, 4 παιδιά και την γυναίκα του. هیچکس نمانده، کلش تباه شد. Πέθαναν όλοι εκεί μέσα. Πιο δυνατά, Νασίμ. Και αυτός έχει χάσει την οικογένεια. Τι έχασε? Σωμα και βρέν. Την κόρη, 2 αγόρια, 2 γιους και την γυναίκα του. چند ساله بودن بچه؟ یکی 11 ساله بود، یکی 9 ساله بود، یکی 13 ساله بود. 9 χρονών, 11 και 13. 3 παιδιά έχασε. 3 παιδιά και τη γυναίκα του. Και τη γυναίκα του. Ναι, ναι. Επίδετες τους πέταξαν στη θάλασσα. 2 میزد Τους έβριζαν. 2 میزد میگفت که بالا نشوین سرای تا پایین کنین، منم غرق میگفت خدا نجات داد مرا. Τους έλεγαν μη σηκωθείτε, πήγαν να τις πνίξανε και ο Θεός τους βοήθησε και σώθηκαν. τους έλεγαν, مردم برای حیوانات چیز میکنه، رحم میکنه، مگر برای بشر رحم نکرده. نه میگه این مردم میگه که ما برای بشر رحم میکنیم، بشر رحم نکرده. کتی حیوانات رحم میکنه مگر کتی بشر رحم نکرده. Τα ζώα δεν κάνουν κανένας τέτοιο, εμείς άνθρωποι είμαστε και μας βοήθησαν και είχαμε παιδιά βρέφη μαζί μας. ما بس چند فامیل یکی خانم و یکی بچه یکی زنده مانده کلی یارم خدا نجات داد ما از افغانستان آمدیم گفتیم باشه یک مشکل از افغانستان گفتیم اروپا بریم مشکلات از افغانستان ما افغانستان مشکلات داریم اگه مشکلات میشن در ایران میامدیم اینا گرفت ما کل ما غرق کرد την οικογένεια του, εκείνος και το μωρό επέζησε, η γυναίκα του και οι در کات کلی یکی نیم نجات داد یک خانم نجات داد یک بچه خودرک ما خانم کلی شان غرق شد. μόνο το παιδί του μωρό αυτό και τη γυναίκα αυτή σώθηκε από την οικογένεια και πολύ. یک بچه 10 ساله شد خانمش 10 χρονών παιδί έχασε αυτός. Πόσα? خانمش کامera πίσω κάνουμε εκεί Και 28 χρονών γυναίκα. Αυτή η γυναίκα Έχει τις φωτογραφίες μαζί. ما از تمام دنیا میخواهیم، از تمام دنیا ما میخواهیم که همین مرده مرا بکشه، دیگه ما هیچ کار نداریم. همین مرده مرا Το بکشه. μόνο που ζητάει αυτή τη στιγμή είναι να βγάλουν τα πτώματα των οικογενειών τους από τη θάλασσα. برای ما با نمیکنیم که 100 متر آب رفته، 200 متر رفته، 500 متر رفته. مرا چرا 500 متر آب پایین کردی تو؟ Τους πέταξε στα 5 μέτρα μέσα στην νερά. چهارم روز است که مرده ما گم است، هیچ کس نمیگه که نمیگه. ما حیران هستیم. ما از دنمارک نفر خواستیم، از نروژ خواستیم، از آلمان خواستیم، همه چیز خواستیم. ما تا او وقت نمیریم از اینجا که ما مرده ما پیدا نشه. Δεν θα φύγουν από πουθενά αν δεν θα βρεθούν τα πτώματα των Πώς νεκρών. είναι, από πού φύγαν από την Τουρκία? چیز افتاد که ما 100 متر مانده بودیم که ما به جزیره برسیم، به خشکا برسیم. این برای ما گزمه امی پلیسی آمد که آمد مرا امی کشتی را بسته کرد، میرا واپس میبرد به طرف ترکیه. این طرف که میبرد امی کشتی امی رسی که بودی خطا خورد که خطا خورد. بعد از این ما صدا میکردیم استا استا استا، این دوباره بسته کرد، پلیسا رفته در کشتی ازی واپس تیز در صورت رفت مثل جیتواری رفت که جیتواری رفت امی کشتی آبی طرف شد این طرف. Μετάβαση γιατί δεν γίνεται? Είχαν περίπου 100 μέτρα να φτάσουν στην ελληνική άκτη, τους έπιασε λιμανική, τους έδεσαν σε βάρκα τους και γυρίσανε πίσω. Κάποια στιγμή λύθηκε σκηνή της βάρκας, φωνάξανε, ξαναντέσανε, τρέχανε σαν τζιτ πολύ με ταχύτητα. Για κάποια στιγμή άρχισαν να αποτακυρίζει η βάρκα και πέσανε κάτω. Πήγαιναν προς Ελλάδα. میخواست که شما شور نخورین، فایر میکرد میگه ملکو میگه شور نخورین، سرای کلش پایین شده که ما در وقت کشتی که ما چپا شده جانا میرفتین در سر کشتی او دلغت میزد اگه بگو حکومت باشه باید او کامرا داشته باشه. Λέω ότι είχαν όπλα, περιβολούσανε, τους έβριζαν, τους έλεγαν όλοι κάτω, μη κουνηθείτε, φωνάζανε βοήθεια και δεν έκανε τίποτα. Με χτυπούσανε με τα πόδια. Προσπάθησαν να βγουν στην βάρκα του λιμενικού. Όχι με έκανε پلیسا خود برابر که من دلغت میزد.
προσπαθούσαν να ανέβουν στη βάρκα του λιμανικό και τους χτυπούσαν με τη κλωτσιά ένα πέφτει. Αμή κشتی پلیسا پس 1000 متر او روشنی میکنه مگر دو وقت لایت روشن نکرده که ما را ترکیه نبینه دیگه کس نبینه ما روسا نشویم بعد از ترکیه خودش در اینترنت چیز کرده که این کار کرده این قصدن کار کرده این کار کلی خیانت شما اینترنت ببینید که این کتیما چی رقم چیز کرده گفتیم که برای ما تو بچی μετέφραζε όμως Νασίμ. Λέω ότι είχαν προβολές, από την αρχή του είχαν ανάβει που δείχνει μέχρι 1000 μέτρα. Εκείνη τη στιγμή, επειδή ήμασταν στη τουρκική πλευρά, δεν ανάβανε να μην τους βλέπει η τουρκική λιμανική. Γι' αυτό και φωνάζανε και δεν ψάξανε τα πτώματα να βρουν και τους ανθρώπους. Ήταν κολλημένη η βάρκα τους με τον βάρκα του λιμανικό και χτυπούσαν με τα πόδια για να αποτακυρίζει η βάρκα. η λιμενική. او میگفت اگه کپی مرا رسوا کنی میگه ما شما رو میکشیم دیگر رو میکشیم میگه نمیتونی شما رو τους απειλούσε ο αρχηγός και έλεγε άμα πείτε τίποτα και λοιπά θα σας σκοτώσω όλους εδώ. ما بچه‌های خودم دیدیم که اولادم در زیر آب رفتن خودم دیدیم این بیقدر بچه ما بود اگه شما مردهش پیدا کنیم به شما معلوم میشه که شما کتی حیواناتی رو کار میکنید και λέει ότι έβλεπε τα μάτια του που πνιγόταν εκεί και χανόταν μέσα στη θάλασσα και δεν βοήθησε κανένας. یک طفل دیدین دستک میزد چوب داخل کرد همه سوری چوب داخل کرد چوب بگیرم لغت سوری زد گفت نگیر Έβλεπε το παιδί να πνίγεται μέσα στη θάλασσα, πέταξε έναν σύριο του ξύλο για να πιάσει από εκεί και χτύπησε ο λιμανικός με το κλωτσέα για να μην μπορέσει να πιάσει το μωρό από το νερό. Η βάρκα ήταν κοντά, χτύπησε με τη βάρκα του στη λιμανική και τρύπησε τη βάρκα τη δική τους. Είχαν σίδερα Η γυναίκα του λέει ότι ήταν μέσα στο νερό, ήταν ακόμα έξω από το νερό, δεν είχε πνιγεί τελείως. Φώναζε βοήθεια να με σώζετε και έλεγε fuck you, θα σας σκοτώσω. Η γυναίκα λέει ότι είχε το μωρό στην αγκαλιά του και το πέταξε και το μωρό πέταξε από την άλλη πλευρά. ما لباس خود کشیدیم گفتن که نمیتونیم تو برای ما بدی که ما بریم و بچه رو بکشیم میگه نو میگه فایر ما گفتن که مرا بکش بعد از این چیز نکرد برای ما کمک نکرد این مردم گفت برای خاطر کمک هستن نه برای ما تو انداخت یک نفر پایین نشده بگو او کشتی کمره داره بگو شما او صحنه رو شما ببینین از پرسان کنید که شما که بیرون برداری کردین این نفر هوا شما چی کمک کردین Έβγαλε τα ρούχα του και ζήτησε να δώσει το λάστιχο για να πετάξει εκείνος να σώσει όσοι ήταν στο τέτοιο και δεν τους επέτρεψε ενώ είχαν κάμερα και γυρίζανε το σκηνικό αυτό και άμα ζητάει να δει τι έγινε εκείνη τη στιγμή μπορούσε να δει το βίντεο που τραβούσαν γιατί η βάρκα είχε κάμερα. Η βάρκα αναποδογύρισε και πέσαν όλοι μέσα. Το λιμενικό, μια κρίσιμη ερώτηση, το λιμενικό είχε βίντεο και κατέγραφε όλο αυτό το γεγονός. کشتی پلیسا کامرا داشته اول که فیلمبرداری میکرد عکس‌ها رو میگرفت همه چیز میکرد بعد از کشتی که بند کرد گروپ‌ها رو بروش بند کرد همه چیز بند کرد ما مرده رو خدا نمیدیم خانم ازی یک Είχε μέχρι στιγμή που δεν είχε αναποδοκυρίσει, είχαν προβολέ, τραβούσαν βίντεο. Όταν αναποδοκύριζε η βάρκα, κλείσανε τα φώτα, κλείσανε την κάμερα και τίποτα δεν. خانم ازی یک بچه ازی دختر ازی این صورتون میکرد ما گفتیم تو بابا دیگه ما بریم نداد چشم خود دیدیم که غرق شده هیچ کس Έβλεπε τη γυναίκα του με το παιδί που πνιγότανε και ζήτησε να δώσει το λάστιχο που να πέσει μαζί στη θάλασσα να του σώσει και δεν έδωσε και δεν άφησε. Ναι, το σουσίδιο. برای ما امیگا پا میگیم که نه تنهایی مسئله برای ما تیر شده برای کس زیادتر مسافران می مسئله تیر شده که دوباره این مسئله تکرار نشود این نفرها را باید
اینا سعی کنن خو اگه مسلمان باشه اگه کافر باشه اگه شیعه باشه اگر هزار چیز باشه اینا بسیار یعنی دیگر که چی میگم گفتن میتونم یعنی هزار کشور باشه هزار جای باشه اگه سنی باشه شیعه مسلمان باشه کافر باشه اگه هر چیز باشه این کار اگه تو باشه به جمع این کار نمیکنی کمک میکنی هر رقم مردم باشه کمک میکنه هر رقم مردم باشه کمک میکنه Είναι άνθρωποι, λέει, είτε είναι χριστιανοί, μουσουλμάνοι, όποια θρησκεία και αν έχεις, όσοι άνθρωποι θα μπορούσαν να το σώσουν εκεί και δεν το κάνουν. اگر کشور ما این کار شو اگه ما فهمیدیم کافر است ما کمکش میکنم ما کمکش میکنم چرا بسیار نه یک گوشه که سکته گوشه که نه گوشه که گفتم میتونه پدر ما بابا هیچ گفتم میتونه ماما گفتم میتونه بابا گفتم او غرق شو اونا کلشن سلره کمک نمیکنن Στη χώρα μου θα μπορούσα να σώσω όποιον κάνει ήταν αυτό. Έβλεπα μωρό, γυναίκας πεθαίνανε μες στη θάλασσα και δεν βοήθησαν κανένας. Να πούμε ότι αυτό είναι έγκλημα που έγινε. Εντάξει. Και εμείς είμαστε εδώ να σας παρακολουθούμε. Να ξέρετε ότι θα ζητήσουμε πολιτικές ευθύνες γι' αυτό, γιατί είναι ένα έγκλημα και είναι μια αποκτήνωση όλων μας και δεν αξίζει σε κανένα. Και αν μπορέσουμε να ζητήσουμε συγγνώμη γι' αυτό, πραγματικά θα διερευνήσουμε τι έγινε. Είναι κτηνοδία. حکومت دیگه هیچ چیز نداریم خالی مرده ما پیدا شود دیگه برای ما همه چیز هستن این کار خدا بود ولی شد ولی ما چیز اینا کلشان میخواست دریا کنه ما کلشان گفتیم مالیات خدا ودرشان کردیم گفتیم اینا این استفاده میکنه میکشه دریا کنه مداخله Τίποτα άλλο δεν ζητάνε, να βρεθούν τα πτώματα των νεκρών τους, τίποτα άλλο. Λέει ότι προσπαθούσαν μετά που πνίγηκαν οι υπόλοιποι, θέλαν να αυτοκτονήσουν και αυτοί να πέσουν στη θάλασσα και προσπάθησαν να τους ερεμήσει και να πει ότι μην κάνετε αυτό.